Επανερχόμαστε με ένα βίντεο πάλι με το SI4732 ή SI4735. Εδώ βλέπουμε μια οθόνη που είναι all-in-one, δηλαδή η οθόνη και το ESP32 είναι ενσωματωμένα. Έτσι. Είναι το ESP32 Pavla 2432 S028. Είναι 2,8 ίντσες η οθόνη, 240x320 πίξελ η ανάλυση. Την έχω κάνει μια κατασκευή εδώ, απλή και γρήγορη. Είχα μια πλακετίτσα με το SI4732 συναρμολογημένο. Εδώ το βλέπετε. Αν καταφέρω και φτιάξω την κάμερα. Είναι μια πρόχειρη κατασκευή πάνω σε μια πλακέτα γενικών κατασκευών. Έχω φτιάξει και ένα κουτάκι με το 3D printer εδώ, με τα βυσματάκια του πίσω, ένα για την κεραία και ένα για τα ακουστικά. Ναι, μπορεί να διαβάσει κατευθείαν ακουστικά, μπορεί να ακούσει κατευθείαν με τα ακουστικά. Τροφοδοσία βέβαια θα χρειαστούμε. Έτσι, το κουτάκι είναι εδώ. Μπαίνει, εδώ στο πλάι έχω την υποδοχή, έχω ανοίξει μια τρυπούλα για την υποδοχή για το USB και βάζουμε και το καπάκι πάνω του να το ομορφύνουμε περισσότερο. Αυτά είναι άμα έχεις 3D εκτυπωτή. Τα κάνεις τσακ μπαμ και τα κουτάκια και όλα. Δεν βιτώνω πολύ τις βίδρες γιατί εγώ θα το ξανανοίξω πάλι για να κάνω διάφορες μικροκατασκευές, μικρορυθμίσεις κτλ. Ας φίξω λίγο αυτή τη βίδα, μην μας πεταχτεί. Και τροφοδοσία έχουμε εδώ ένα USB καλώδιο. Με αυτή η κάμερα τηλεφώνου, η άλλη κάμερα μας χάλασε. Φτιάχνει κανένας κάμερες. Λοιπόν, διάβασε το ολοκληρωμένο ότι είναι το SI4732. Να βάλουμε και το μεγαφωνάκι, ένα USB Bluetooth μεγάφωνο βρήκα εδώ παρατημένο στον πάγκο. Να το συνδέσουμε και αυτό και να ακούσουμε τον τοπικό σταθμό της πόλης, το δημοτικό σταθμό της πόλης. Λοιπόν, όλα γίνονται με την αφή, έτσι, δεν υπάρχει πλέον κουμπάκι, κανένα κουμπί, volume, encoder, τίποτα. Όλα γίνονται από εδώ. Φωνή. Πατημένο ανεβαίνει μόνο του. Αν θέλουμε να κατέβει πάμε στο MHz και πατάμε πλην και κατεβαίνει. Αν θέλουμε να αλλάξουμε συχνότητα, εδώ. Δεν έχω βάλει κεραία, έτσι, πιάνει κατευθείαν τώρα, δεν είναι χωρίς κεραία. Αν θέλουμε να κατέβουμε, αν θέλουμε να ανέβουμε, πατάμε το MHz συν και ανεβαίνει. Πάμε πάλι στο 91,9. Ρυθμίσεις εδώ, βλέπουμε πάνω εδώ την μπάντα, step, 200 kHz η μπάντα FM, δύο φορές το εδώ πέρα, FM stereo, RDS, το σήμα, mute, βάζουμε κατευθείαν τη συχνότητα αν θέλουμε χειροκίνητα, 90, εντάξει. Έχει κάποιες μνήμες έτοιμες. Η επόμενη οθόνη, BFO, scan, display, seek up, seek down. Έχει τρία spare εδώ πέρα, τρία κουμπάκια spare. Το RDS, on off. Προηγούμενη οθόνη. Τι να πω, απλή κατασκευή, να πιάνει λίγο το χέρι σας και μπορείτε να φτιάξετε λίγο με το πολιτήριο εκεί πέρα, το SI4735-4732 και 3 καλωδιάκια, 4 καλωδιάκια για τον επικοινωνία με την πλακέτα και το SI. Φτιάξατε ένα ραδιοφωνάκι, πιάνει και βραχιά, έτσι, τώρα δεν βάζω κεραία βραχιά, αλλά είναι το γνωστό σε όλους μας ham λοιπόν, 40 μέτρα. 785, πάλι με τον ίδιο τρόπο αλλάζουμε συχνότητα εδώ, αν θέλουμε να ανεβεί συν, αν θέλουμε να κατεβεί και φωνή πάλι εδώ. Έτσι με το συμπλήν γίνονται όλα. Ham, 160 μέτρα, δεν έχω κεραία, έτσι, δεν έχω κεραία βραχιά, τίποτα.
Broadband FM. Λοιπόν, τι λέτε, εύκολη κατασκευή, έτσι. Ξέρετε τώρα εσείς, πατάτε το κουμπάκι, follow κτλ. Ευχαριστώ για τη θέαση. Καλή συνέχεια.